Φίλες και φίλοι, γεια σας! Ξεκινάμε άλλο ένα βιντεάκι. Το αυτοκίνητο που χρησιμοποιούμε σήμερα είναι το Hyundai Kona, το προσωπικό μου αυτοκίνητο, που είναι σχεδόν 7 χρονών. Κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να κλείσουμε μερικά στόματα που λέμε. Γιατί κάποιοι λένε ότι όταν έχεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, οι μπαταρίες δεν διαρκούν, έχουν πρόβλημα, δεν μπορούν να διανύσουν πολλά χιλιόμετρα και διάφορα τέτοια. Λοιπόν, το δικό μου το αυτοκίνητο είναι σχεδόν 7 χρονών, έχει 187.720 χιλιόμετρα τώρα που ξεκινάμε. Και είπα να ξεκινήσω μια σειρά από βιντεάκια που θα κάνουμε τεστ κατανάλωσης, για να δούμε και πόσο αντέχουν οι μπαταρίες και ποια είναι η κατανάλωση, πόσο κοστίζει η φόρτιση αυτών των αυτοκινήτων, για να μάθει ο περισσότερος κόσμος που δεν τα γνωρίζει και φοβάται να κυκλοφορεί με αυτά τα αυτοκίνητα. Λοιπόν, ξεκινάμε αυτό το τεστ με την μπαταρία να δείχνει στο 80% της φόρτισής της και 362 χιλιόμετρα να απομένουν για να μπορούμε να διανύσουμε. Θα κάνουμε ένα τεστ που είναι γύρω στα 200 χιλιόμετρα. Θα διανύσουμε γύρω στα 200 χιλιόμετρα για να δούμε τι κατανάλωση θα έχουμε. Πόσο της 100 μπαταρία θα καταναλώσει το αυτοκίνητο και πόσες κιλοβατόρες θα χρειαστούν για να καλύψουμε περίπου 200 χιλιόμετρα. Το τεστ θα είναι και στον αυτοκινητόδρομο, ένα 30% περίπου του τεστ αυτού θα είναι στον αυτοκινητόδρομο, ένα άλλο 20% μέσα στην πόλη και το υπόλοιπο γύρω στο 50% θα είναι επαρχιακοί δρόμοι. Θα κινούμε κοντά στο όριο, θα δικαιούμαι μέχρι 10 χιλιόμετρα πάνω από το όριο σε κάθε περίπτωση. Στον αυτοκινητόδρομο δηλαδή με 110, εκεί που είναι 65 θα μπορώ να πάω μέχρι 70 κάτι, στα 80 θα πάω 85, κάπου εκεί πέρα. Δεν θα οδηγώ συντηρητικά ώστε να αλλοιώσω ρε παιδί μου το αποτέλεσμα. Θα οδηγώ κανονικά όπως οδηγώ κάθε μέρα. Να πούμε ότι η θερμοκρασία τώρα είναι στους 18 βαθμούς Κελσίου, είναι ηλιόλουστος ο καιρός. Δεν θα χρησιμοποιήσω ούτε θέρμανση ούτε air condition. Σχεδόν τελειώνει το πρώτο κομμάτι της διαδρομής μας. Έχουμε διανύσει 34 χιλιόμετρα, 30 από τα οποία ήταν στον αυτοκινητόδρομο. Κατανάλωση 17,6 κιλοβατόρες ανά ώρα. Λοιπόν, πάει και όλα στο 1/4 της διαδρομής, 54 χιλιόμετρα μετά. Άλλα 300 χιλιόμετρα μπορώ να διανύσω βάσει του τι λέει το αυτοκίνητο εδώ πέρα, με μέση κατανάλωση της 15,4 κιλοβατόρες. Και είμαστε στους επαρχιακούς δρόμους και επιστρέφουμε πίσω προς τη Λευκοσία. Πήγαμε στο τρίτο κομμάτι της διαδρομής, συνολικά είναι 8. Λοιπόν, πέρασα μέσα από Καμπιά, πέρασα μέσα από Εργάτες και τώρα οδεύουμε προς την Λευκοσία. Έχουμε διανύσει 82 χιλιόμετρα, μέση κατανάλωση 14 κιλοβατόρες. Πάμε πολύ καλά, πλησιάζουμε προς τη Λευκοσία και προς το μισό της διαδρομής μας. Τα μισά της διαδρομής έχουν τελειώσει, 106 χιλιόμετρα μετά. Η μέση κατανάλωση είναι στα 12,5 και τώρα θα κάνουμε την ανάποδη διαδρομή για να δούμε πόσο θα καταλήξει. Ο λόγος που κάνω αυτό το πράγμα είναι για να καλύψουμε τις διαφορές, τις υψομετρικές διαφορές, γιατί κινηθήκαμε σε αρκετά ορεινές περιοχές στους επαρχιακούς δρόμους, οπότε τώρα θα ξανακάνουμε την ίδια διαδρομή, τώρα θα είναι κατηφόρες. Οποιασδήποτε διαφορές είχαμε στο υψόμετρο θα τις καλύψουμε τώρα με την ανάποδη διαδρομή που θα κάνουμε. Λοιπόν, μετά τους Εργάτες πάμε προς το πολιτικό επισκοπιό και
και μετά προς Καμπιά για να επιστρέψουμε 135 χιλιόμετρα μετά, κατανάλωση 12,7 κιλοβατόρες ανά ώρα. Επαρχιακή δρομή τέλος, μπαίνουμε στο τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Μένουν άλλα 30 χιλιόμετρα περίπου για τη Λευκοσία, είμαστε στον αυτοκινητόδρομο, στα 110 χιλιόμετρα. Θα σταματήσω στο φορτιστή για να φορτίσω μέχρι 80%. Τώρα είμαστε στο 47, υπολογίζω να φτάσουμε στο φορτιστή με 42 περίπου τα 100 της μπαταρίας. Θα δούμε σε λίγο. Σιγά σιγά φτάσαμε στο τέλος. Μείναν άλλα 1-2 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στο σταθμό φόρτισης. Μετά από 191 χιλιόμετρα τώρα, στα 42% η μπαταρία μας, όπως περίμενα. Ελπίζω να μην πάει 41 μέχρι να φτάσουμε στο σταθμό. Έχουμε άλλο 1,5 με 2 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στο σταθμό και θα φορτίσουμε από το 41 ή 42% ανάλογα με το που θα είναι μέχρι το 80% για να δούμε πόσες κιλοβατόρες θα χρειαστούν. Σύμφωνα με το αυτοκίνητο 12,2 κάθε 100 χιλιόμετρα. Υπό κανονικές συνθήκες θα πρέπει να είναι γύρω στις 24 κιλοβατόρες που θα χρειαστούμε, αλλά με τις απώλειες πιστεύω ότι θα φτάσουμε κοντά 28-29 κιλοβατόρες, κάπου εκεί. Τώρα είμαι εδώ στο σταθμό, θα επιλέξουμε CCS, θα ανοίξουμε εδώ πέρα για να φορτίσουμε και σας αφήνω να ενώσω και επανέρχομαι. Ετοιμάζεται να ξεκινήσει και είμαστε στο 42%. Μόλις έχει ξεκινήσει και θα πάμε μέχρι το 80% για να δούμε πόση ώρα θα μας χρειαστεί. Λοιπόν, είμαστε λίγο πριν τελειώσουμε τη φόρτιση στο 79%, 40 λεπτά μετά και 28 κιλοβατόρες, 28 σχεδόν 29 κιλοβατόρες. Φόρτιση τέλος. Για αυτή τη φόρτιση χρειαστήκαμε 28,75 κιλοβατόρες, όπως είδαμε και στην οθόνη του φορτιστή, και η διάρκεια αυτής της φόρτισης ήταν 40 λεπτά για να πάμε από το 42 μέχρι το 80%. Πρέπει φυσικά να σημειώσουμε ότι είμαστε σε τάχη φορτιστή με ισχύ 50 κιλοβατόρες, κάτι που φυσικά ανεβάζει το κόστος για αυτή τη φόρτιση, το οποίο ανήλθε στα 17 ευρώ. Και ξέρω, θα μου πείτε, είναι ακριβά, και συμφωνώ μαζί σας, είναι αρκετά υψηλό το κόστος για να φορτίζεις σε ταχυφορτιστές, όπου μπορεί να φορτίσεις πολύ πιο γρήγορα, έτσι. Τώρα, αν κάποιος θέλει να φορτίσει και να φορτίσει πιο οικονομικά, μπορεί να το κάνει με διάφορους τρόπους, έτσι. Υπάρχουν 3 τρόποι για να φορτίσει κανείς το αυτοκίνητό του. Μπορεί να το φορτίσει είτε σε κάποιον φορτιστή που είναι δωρεάν, χωρίς καμία απολύτως χρέωση, κάτι που φυσικά θα κοστίσει 0 ευρώ, και συνήθως βρίσκονται σε διάφορες υπεραγορές. Ναι, έχουν αρκετές υπεραγορές πλέον δωρεάν φορτιστές. Η δεύτερη επιλογή είναι να φορτίσεις στο σπίτι. Συνήθως οι οικιακοί φορτιστές μπορούν να φορτίσουν μέχρι 7,5 κιλοβατόρες ανά ώρα. Άρα οπωσδήποτε η φόρτιση του αυτοκινήτου παίρνει περισσότερο χρόνο, έτσι. Τώρα, ποιο είναι το κόστος για να φορτίσουμε στο σπίτι? Λοιπόν, η τιμή της κιλοβατόρας για το σπίτι είναι γύρω στα 27 cent ανά κιλοβατόρα. Αυτό το έχω βγάλει βάσει του τελευταίου τιμολογίου της αρχής ηλεκτρισμού που έχω πάρει για το σπίτι μου. 27 cent την κάθε κιλοβατόρα. Εμείς χρειαστήκαμε, βάσει του τι μας έδειξε και ο φορτιστής, 28,75 κιλοβατόρες για να φορτίσουμε από το 42 μέχρι το 80%. Το κόστος μας λοιπόν, αν ήμασταν στο σπίτι, δεν θα ήταν 28,75 κιλοβατόρες. Γιατί με αυτό το φορτιστή, επειδή φορτίζει πιο γρήγορα, έχουμε περισσότερες απώλειες, έτσι. Στο σπίτι, επειδή θα φορτίζουμε πιο αργά, οι απώλειες θα είναι πολύ πιο λίγες. Άρα υπολογίζω ότι θα χρειαζόμασταν γύρω στις 26 κιλοβατόρες για να πάμε από το 42 μέχρι το 80%, και το συνολικό κόστος θα ήταν αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε αναλυτικά τι κοστίζει η φόρτιση στον ταχυφορτιστή, τι κοστίζει η φόρτιση στο σπίτι μας με βάση τις τιμές των καυσίμων σήμερα, και τι κοστίζει η φόρτιση
στους φορτιστές που μπορούμε να βρούμε έξω και είναι δωρεάν. Αυτά από μένα σήμερα. Κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο μας βιντεάκι. Αν περάσατε καλά, σας ευχαριστώ που αντέξατε μέχρι το τέλος. Εάν περάσατε καλά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και τις ειδοποιήσεις για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο, γιατί θα έρθουν και επόμενα βίντεο. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά. Γεια σας, bye!